θα ακούσετε τον πρόεδρο του κόμματος, τον κύριο Πολυζωίδη, ο οποίος θα κάνει μια πολιτική ομιλία, θα σας πει δύο λόγια για το πώς φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Θα ακολουθήσει ο κύριος Λιντέρης, είναι ο συντονιστής, κύριος Χρήστος Λιντέρης, είναι δικηγόρος και είναι ο συντονιστής της Ομάδας Δικαιοσύνης και μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου βεβαίως. Θα μιλήσει για την ριζική πολιτική μεταρρύθμιση. Το θέμα της ομιλίας του είναι ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο. Ένα κοινωνικό συμβόλαιο βεβαίως είναι μια σύμβαση κοινωνική, όπως λέει και το όνομά της, μεταξύ κυβερνώντων και κυβερνωμένων, παλαιότερα, πλέον μεταξύ των κοινωνικών εταίρων, αλλά μια κοινωνική σύμβαση για να λειτουργήσει δεν μπορεί παρά να βασίζεται πάνω σε ένα πολύ συγκεκριμένο πολιτιακό χάρτη. Και γι' αυτό επιλέξαμε να ονομάσουμε κοινωνικό συμβόλαιο αυτή την εισήγηση, η οποία αναφέρεται βεβαίως στο βασικό πολιτικό πρόταγμα των δημοκρατικών, που είναι η ριζική πολιτική μεταρρύθμιση. Στη συνέχεια, το λόγο θα λάβει ο αναπληρωτής πρόεδρος του κόμματος, ο καθηγητής κ. Τσάμης, να μας μιλήσει για την οικονομία και το κράτος. Αυτά τα δύο στην Ελλάδα συνδέονται στενά. Εκεί θα ακούσετε τις προτάσεις των δημοκρατικών για το πώς μπορούμε να βγούμε από την κρίση χωρίς να πάψει να υφίσταται αυτή η χώρα ως οικονομική οντότητα. Μια εντελώς διαφορετική αντίληψη και τακτική από αυτή την οποία επέλεξε όχι μόνο η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου, αλλά και ολόκληρο, εκτιμούμε, το πολιτικό σύστημα. Στο τέλος, ο λόγος θα δοθεί σε εσάς. Οι εισηγήσεις θα είναι λιγόλεπτες και συνοπτικές, ώστε να έχετε τη δυνατότητα να τοποθετηθείτε και να ρωτήσετε, και μέσα από τον διάλογο που ευελπιστούμε ότι θα γίνει, να φύγουμε όλοι και σοφότεροι, αλλά το κυριότερο με περισσότερο κουράγιο και περισσότερη διάθεση, γιατί οι μέρες που έρχονται φοβάμαι ότι δεν θα είναι εύκολες και χρειάζονται και το κουράγιο και τη διάθεση και την υπομονή.